Εντάξει, μωρό. 6 μήνες με αναστολή. Κανείς δεν είναι τέλειος. Και δεν ξανακάνω πιάτσα, εννοείται. Θα μου κόψει τον κόλο, γι' αυτό κανόνισε την πορεία σας. Διονυσάκο, εγώ δεν ανταπείς αυτά. Εντάξει, εδώ που τα λέμε, μας τον κόψουνε δουλειά, δεν γίνεται. Φαγισμένο, κάτσε και πλάτα από πάνω. Λα, ηρέμησε, ηρέμησε. Φτηνά την κλείδωσες. Πως σχέθηκα να μπω σε κέντρο αποτοξίνωσης, γι' αυτό. Γελάς, ρε. Αβαλέ έχει, ρε. Ωραία τους δούλεψες. Δεν τους δούλεψα. Θέλω να ξεκόψω. Αλήθεια λέω. Never thought you'd make me perspire. Never thought I'd do you the same. Never thought I'd fill with desire. Never thought I'd feel so ashamed. Τι πάει να κάνεις? Ανάρτα με! Το νόημα δεν πιάνω, Διονυσάκο. Τι δηλαδή, μου προξενεύεις τη γριά σου? Όχι ρε, στο ξεκάρφωμα σου λέω. Θα σας δει, θα ησυχάσει και όλα καλά. Γιατί έχει αρχίσει και παίρνει ανάποδες τελευταία. Το χαρτζιλίκι δεν μου δίνει πια. Και γιατί να ησυχάσει, άμα μας δει, Διονύση. Κοίτα πώς είμαι. Θα βαφτείς, θα φτιαχτείς. Ρε, αν δεν φτιαχτεί κανονικά, δεν κάνει τίποτα. Μήπως δεν σε αρέσει το φαγητό? Όχι, καλό είναι. Απλά τελευταία εγώ... Μην μου πεις ότι κάνεις δίαιτα. Όχι, όχι, απλά προσέχουμε λίγο τη διατροφή μας. Δεν τρώμε πολλά λιπαρά και τέτοια. Δήμα, αν το ξέρω θα σας έφτιαχνα κάτι πιο ελαφρύ. Είπα κι εγώ, νέα παιδιά είναι, γεμάτα όρεξη για ζωή. Θέλουν κάτι λαδερό να στυλωθούνε. Όσο να είναι, λίγο στυλωμένοι είμαστε από φυσικού μας. Δηλαδή? Τίποτα μωρέ, πλακίτσα κάνει. Έτσι είναι ο Άγιος, όλο χαβαλέ και Άγιος ο Θεός. Έτσι δεν είναι, Μαρίνα? Ναι. Λέμε καμιά σαχλαμάρα έτσι για να περάσει η ώρα. Αλλιώς δεν βγαίνει. Δύσκολη ζωή. Εμένα θα μου πεις, αγόρι μου, σαν πως δεν ξέρω. Ο καθένας με την ιστορία του, κυρία Καλλιόπη. Ο Διονύσης τουλάχιστον έχει εσάς. Εμένα, οι γονείς μου, ούτε να με δούνε. Κρίμα. Η μάνα μου δηλαδή. Γιατί τον πατέρα μου, ούτε που το θυμάμαι. Μπάρκαρε και δεν ξαναγύρισε. Ναυάγιο. Η ζωή του όλη. Η μάνα μου ξαναπαντρεύτηκε. Αλλά ούτε να με δει δεν θέλει. Στέκομαι εμπόδιο στην καινούργια τη ζωή. Οπότε δεν περιμένω τίποτα. Ξέρω. Καταλαβαίνω.
Το μόνο που με παρηγορεί εμένα είναι ότι όταν φύγω ο Διονύσης μου θα έχει ένα σπίτι. Ένα κεραμίδι να βάλει από κάτω το κεφάλι του. Πώς και δεν το δώσατε αντιπαροχή. Αν έχετε και 5 φράγκα, θα βρεθείτε με 2 διαμερίσματα τουλάχιστον. 5 φράγκα. Πού να τα βρω, παιδάκι μου, τα 5 φράγκα. Τα μόνο σοβαρά λεφτά που έχω δει τώρα τελευταία είναι το εφάπαξ μου. Αυτά. Αυτά αποκλείεται. Τα κρατάω στην πάντα για ώρα ανάγκης. Γεμάτη όρεξη για ζωή και σκατά. Αυτό είναι ρε που δεν έχει φράγκα υγρία. Δεν το ξέρα, ρε, εσύ. Ό,τι βλέπω, λέω. Πού να το ξέρω. Ρε, εσύ το ξέρες και μας δούλευες ψηλό γαζί. Όχι, ρε, τρελάθηκες. Από πού και ως πού. Το ξέρες, ρε, και μας άφηνες εμάς να βγάζουμε το φίδι από την τρύπα. Και εσύ καβατζωνόσουνα με τα φράγκα της γριάς. Όχι, ρε, εσύ. Να ρωτά και τη Μαρίνα. Πού να ξέρει η Μαρίνα, ρε, λαμόγιο. Ε, πού να ξέρει η Μαρίνα. Που την άφηνες απειδιέτα από εδώ και από εκεί και ποιος ξέρει εσύ τι έκανες. Μας παρατάς, ρε, μαλάκα. Για εκεί το κόβω, Διονυσάκο. Για εκεί το κόβω. Και μετά να δω τι θα κάνεις. Γιατί καλά ως εδώ. Μια με τη μικρή, μια με μένα, καλά καβατζωνόσουνα. Ρε, ακούς σου λέω εγώ. Αντί και παράτα μας, μαλάκα. Ρε, κόφτε το! Είσαι στα αδέρφια. Στα βραδέρφια, εντάξει. Στα βραδέρφια και μαλακίες. Παράτα τον, μωρέ. Παράτα τον. Τι έχει να σου προσφέρει. Τι έχει να μας προσφέρει. Εσύ δηλαδή τι έχεις να προσφέρεις, ράγι. Όχι έτσι. Κάτι πρέπει να δώσεις και εσύ σε μένα. Διονύση, πού πας, παιδάκι μου? Άσε μας και εσύ, ρε μάνα. Δεν χρειάζεται να το παρέσει με τον άλλον. Έχουμε τώρα τα δικά μας μυστικά. Εντάξει. Μόνη λύση είναι τα λεφτά της μάνας σου. Αλλά σε κολώνεις. Δεν υπάρχουν, ρε, λεφτά. Ναι, καλά. Δεν υπάρχουν λεφτά, σου λέω. Έψαξες, ρε. Ε. Έψαξες και δεν μας είπες τίποτα. Είμαστε ομάδα, ρε, ή δεν είμαστε? Είμαστε. Είμαστε κολλητοί ή όχι? Τότε. Έψαξα, ρε. Αφού λέω με βρίζεις. Έψαξα, λοιπόν, και δεν υπάρχει τίποτα. Παραμύθια, λέει, γρία. Τι με κοιτάς, ρε, δεν με πιστεύεις? Ελάτε λοιπόν να δείτε. Ωραία που είσαι εδώ απόψε, ε. Τόσο καιρό είχαμε να κάτσουμε μαζί. Ναι. Τσακώθηκες με τους άλλους, γι' αυτό είσαι εδώ. Δεν πας για ύπνο, ρε μάνα, τι μουρμουράς νυχτιάτικα? Τίποτα. Τίποτα, απλά... Δεν θέλω εσύ να με στενοχωριέσαι και αυτή πίσω από την πλάτη σου. Τι εννοείς? Τίποτα. Τίποτα. Κάτι ξέρεις εσύ. Εσύ δεν ξέρεις.
Και βέβαια ξέρω. Για κορόιδο μου περνάς. Και τι θα κάνεις? Τι να κάνω? Να ξεκόψεις. Να τη χωρίσεις. Εσύ τι ξέρεις και τα λες όλα αυτά? Εγώ τους είδα. Τους είδα που το κάνανε. Τη μέρα που έφυγες μετά το φαγητό τσαντισμένος. Καλά, δεν είχες καταλάβει τίποτα? Στην αρχή όχι. Μετά όμως κατάλαβα. Πήγαινε για ύπνο τώρα. Εντάξει, αγόρι μου. Όπως θέλεις. Καληνύχτα.